Είμαστε εδώ στην εκπομπή στη Σέντρα. Απόψε έχουμε και παρέα, φιλοξενούμε τον πρόεδρο της Αναγέννησης, τον κύριο Σωτήρη Αντωνίου, και σε μια περίοδο που το ελληνικό ποδόσφαιρο βάλεται πανταχώθεν, σε μια περίοδο που πραγματικά τα όσα βλέπουν τα μάτια μας και ακούνε τα αυτιά μας είναι ακόμη και γι' αυτό το ελληνικό ποδόσφαιρο πρωτόγνωρα. Έχουν τελειώσει τα πρωταθλήματα και δεν ξέρουμε ακόμη πού βρισκόμαστε. Εμείς είμαστε εδώ για να συζητήσουμε ένα θέμα που αφορά στην επιβίωση της Αναγέννησης και επαναλαμβάνω αυτό που είπα και στην εισαγωγή της εκπομπής, ότι τα όσα συζητάμε απόψε και αφορούν στην Αναγέννηση, πιστέψτε με, είναι αλυσίδα και έχουν να κάνουν με την νοοτροπία γενικότερα που επικρατεί στο ελληνικό ποδόσφαιρο και αφορούν και στις άλλες ομάδες, οι φίλοι των οποίων μας παρακολουθούν. Είχαμε μείνει, πρόεδρε, πριν κάνουμε τη διακοπή για τις διαφημίσεις, στο θέμα της εγγυητικής, για να δώσουμε με σαφήνεια να καταλάβει ο κόσμος. Εγγυητική σημαίνει η δυνατότητα παρουσίας της ομάδας στην κατηγορία, έτσι δεν είναι φυσικά? Η οποία προκαταβάλλεται στην αρχή της περίοδου και συμμετέχει στο πρωτάθλημα. Αν εκθέσει εγγυητική, δεν μπορείς να συμμετέχεις στο υπόλοιπο του πρωταθλήματος. Και φυσικά το υπόλοιπο είναι τα play-out. Δηλαδή υπάρχει κίνδυνος να, όπως είπαμε, να βρούμε την άκρη στις ψαρικές αριστοκράσεις και στο τέλος να εκθέσει εγγυητική λόγω Μελοπιανάκη, γιατί αυτό έμεινε τώρα, όπως είπαμε, ο Κουρτούλας υποχώρησε. Όχι επειδή το ήθελε. Μας εξηγήσατε πολλά. Επειδή δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Και περιμένουμε. Αυτό είναι το δεύτερο μέτωπο. Υπάρχουν όμως πάρα πολλά μέτωπα που αφορούν στις προσφυγές. Έχουμε να κάνουμε με τον κύριο Κομπολίδη, τον κύριο Παυλόπουλο, τον κύριο Δημητζόγλου. Αν και οι δύο τελευταίοι είναι συνενετικοί. Πιο συνενετικοί από την άλλη. Αυτός που δεν είναι συνενετικός καθόλου είναι ο δικηγόρος των τριών παικτών που ανέφερα. Και είναι ο κύριος Λίβας. Μιλάμε για ένα δικηγόρο ο οποίος μπορεί να έχει 10-15 ομάδες. Βάλτε μια τελεία εδώ να πούμε στον κόσμο ότι υπάρχουν 5-6 δικηγόροι, διότι δεν ξέρει ο πολλής ο κόσμος, μένει στο γήπεδο. Εσείς πήρατε το βάπτισμα του πυρός φέτος, ανακαλύψατε εκ των έσω τον κόσμο των παραγόντων του ελληνικού ποδόσφαιρου και που παίζετε στους διαδρόμους. Υπάρχουν φίλες και φίλοι συγκεκριμένοι νομικοί, τη δουλειά τους κάνουν βέβαια οι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν, ο καθένας δεν είναι παραπάνω από 5-6 είναι, πόσοι είναι? Μπορεί να είναι και 10. Οι οποίοι έχουν είναι όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο στα γραφεία τους. Ακριβώς. Έχουν και ποδοσφαιριστές και ομάδες. Και ομάδες και παράγοντες και χίλια. Σε εμάς τα μεγαλύτερα προβλήματα τα δημιούργησαν ο κύριος Λίβας, ο κύριος Σημειοφορίδης ο γνωστός, ο οποίος έχει ένα θέμα με τον Ναό Τρίκαλα και αυτό. Που ανακάλυψε ότι υπάρχει πρόβλημα με τον Ναό Τρίκαλα, και ο κύριος Ευαγγελάτος. Ο οποίος κύριος Ευαγγελάτος, μπορώ να πω ότι από το παιχνίδι του Πανετολικού ο κόσμος αυτό δεν το ήξερε, μας έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό, και αν δεν τα βρίσκαμε τότε με την υπόθεση, με την προσφυγή του Μάριαν, δεν θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε. Αυτό δεν είχε βγει στον αέρα. Το κρατήσαμε, έγιναν πολλές περιπτώσεις τέριες κατά τη διάρκεια της χρονιάς που δεν μπορούσαμε να τα πούμε και παλεύαμε μέχρι την τελευταία στιγμή. Μπορώ να σας πω ότι πριν πάμε στον Πανετολικό να παίξουμε Κυριακή, μέχρι Παρασκευή το απόγευμα 5 η ώρα προσπαθούσα να βρω λύση στην περίπτωση αυτή με τον κύριο Ευαγγελάτο, και μετά την παρέμβαση του Προέδρου της ΕΠΑΕ, του κ. Καλογιάννη, επειδή ήταν γνωστή, κατάφερα να του κλείσω ραντεβού για Τρίτη, με σκοπό του διακανονισμό για να πάρει τα χρήματά του ο Μάριαν και να μας επιτρέψει να παίξουμε στο πρωτάθλημα. Γιατί αν εκκρεμεί μια προσφυγή, δεν συμμετέχεις στον αγώνα και πηγαίνεις και μείον 2 για κάθε παίκτη. Ακριβώς. Οπότε από τότε θα είχαν αρχίσει τα πιο δύσκολα. Δεν θα συμμετείχαμε καν στο πρωτάθλημα. Κύριε Αντωνίου, προσωπικά εγώ έχω παρακολουθήσει από πολύ κοντά αυτή τη φετινή πορεία της Αναγέννησης, όπως πάντα. Έχω δηλαδή άποψη, γνώση και συμπέρασμα για τα όσα έγιναν και για τους ανθρώπους που συγκροτούν τη διοίκηση, το ποδοσφαιρικό τμήμα, ακόμη και για τους φιλάθλους. Δεν θα πω όμως απόψε τις προσωπικές μου απόψεις και θα μου επιτρέψετε να κάνω λίγο και τον δικηγόρο του διαβόλου, έτσι, κατά τη διάρκεια της εκπομπής μας. Είναι το θέμα των προσφυγών που τίθεται τώρα και επιτακτικά, θα λέγε κανείς. Σας άκουσα και κατηδίαν όταν μιλούσαμε μου είχατε πει ότι πολλές από αυτές τις περιπτώσεις βγήκαν όλες μαζί και ξαφνικά, είτε με συστηματικό τρόπο αλλά είτε με την αποχή των δικηγόρων που οδήγησε να σκάσουν όλες οι υποθέσεις στο τέλος. Είχαμε μια πολύμηνη αποχή των δικηγόρων. Ένας κακοπροαίρετος θα ρωτούσε το εξής.
όλες αυτές οι προσφυγές που βγαίνουν τώρα, όλα αυτά τα ζητήματα που κληροδότησε ο προηγούμενος ανεκδιήγητος για μένα πρόεδρος, κύριος Κοτούλας, ήταν σε γνώση της υπάρχουσας διοικητικής κατάστασης. Δεν θα μπορούσαν να αντιμετωπιστούν διαφορετικά, δεν θα μπορούσαν να διακανονιστούν. Τι ακριβώς παίχτηκε εκεί? Μα αυτό κάνουμε. Διακανονισμό κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Απλά αυτό που πρέπει να ξέρει ο κόσμος είναι ότι στις προσφυγές, εμείς δεν ξέραμε ότι θα βγουν προσφυγές. Ξέραμε ότι θα βγουν. Δεν μπορείς να ξέρεις όμως το ποσό. Και αυτό που γίνεται στην Ελλάδα δεν πιστεύω ότι γίνεται κάπου αλλού. Δηλαδή, ένας ποδοσφαιριστής ανάλογα με το συμβόλαιο που έχει κάνει, διπλασιάζεται το ποσό στην προσφυγή, συν τα δικαστικά, και μιλάμε για ένα τεράστιο ποσό στη συνέχεια, όπως στην περίπτωση του Κουμπολίδη, που δεν μπορεί καμία ομάδα, απίστευτο ποσό, να ξεπληρώσει. Δηλαδή, όλα αυτά μαζί τώρα, γιατί δεν είναι τα συμβόλαια τα πραγματικά αυτά, και αυτό είναι που φωνάζουμε. Και μέσα στα διοικητικά συμβούλια που έχουμε κάνει μέχρι τώρα στην ΕΠΑΕ, αυτό φωνάζουν. Ότι αυτοί οι δικηγόροι που αναφέραμε πριν και λιμένουν τον χώρο, και περισσότερο ο κ. Σιμιοφορίδης, ο οποίος ήταν και εισηγητής της όλης υπόθεσης σχετικά με τις προσφυγές των ποδοσφαιριστών, γιατί ο κ. Σιμιοφορίδης ασχολείται μόνο με παίχτες. Τώρα τελευταία μόνο αναμίχθηκε στην περίπτωση του Ηρακλή. Του Ηρακλή με την αδειοδότηση, ναι. Γιατί όταν μιλήσαμε τηλεφωνικά, μου είπε ότι εγώ ασχολούμαι μόνο με ποδοσφαιριστές. Λοιπόν, η δουλειά ήταν αυτή. Να μπορέσει να βγάλει περισσότερα χρήματα για τους ποδοσφαιριστές. Δεν είναι έτσι όμως. Γιατί κανένας δεν αρνείται να δώσει τα δουλευμένα σε ένα εργαζόμενο. Σε συγκεκριμένη περίπτωση σε ένα ποδοσφαιριστή. Αλλά όχι όμως να έχουμε τα διπλάσια, τα τριπλάσια σε πολλές περιπτώσεις και ο ίδιος ο ποδοσφαιριστής να πηγαίνει σε άλλη ομάδα να αγωνίζεται και να δει κάποια χρήματα, να παίρνει και από εκεί και να παίρνει και την προηγούμενη ομάδα. Κάπως έτσι, σας διακόπτω, καταστράφηκαν οι ομάδες στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Κάπως έτσι. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα του Κουμβολίδη, ο οποίος, για όσους δεν γνωρίζουν, οι φίλοι της Αναγέννησης γνωρίζουν, αγωνίστηκε στην ομάδα της Καρδίτσας 2,5 απογεύματα, και αυτά ως αλλαγή, έκανε κάποιες προπονήσεις και διεκδικεί το ποσό των 95.000 ευρώ. 95.000 ευρώ, φίλες και φίλοι, ούτε στον ύπνο μας δεν τα βγάζανε. Κάτι στο μεροκάματο, για να καταλάβουμε δηλαδή πόσο αδικημένοι είναι και μερικοί ποδοσφαιριστές στο ελληνικό ποδόσφαιρο, πόσο καημένα παιδιά είναι κτλ. Σε συνεργασία με τους δικηγόρους βεβαίως. Θα πρέπει όμως να πούμε εδώ, κύριε Αντωνίου, ότι δεν είναι αυτές μόνο οι προσφυγές που βρήκε η διοίκηση να διαχειριστεί, έτσι. Γιατί μιλάμε από την έναρξη της περίοδου για ένα ρόστερ που απαρτίζονταν από 2 δελτία, έτσι δεν είναι? Οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές και αυτοί που αγωνίζονται στην παρούσα στιγμή, πολλοί εξ αυτών, ήταν με προσφυγή, έτσι δεν είναι? Περισσότεροι. Όλοι είχαν κάνει προσφυγή γιατί δεν ήξεραν τι θα γίνει στη συνέχεια. Τι εξέλιξη έχει η ομάδα? Για να δεν ξεχνάμε το περασμένο καλοκαίρι είχαμε κωμικοτραγικές καταστάσεις στην αναγέννηση με επενδυτές τύπου Παπα-Νικολάου που μας δημιούργησε ένα σωρό προβλήματα. Υπήρξε η καθυστέρηση που υπήρξε και φτάσαμε στο και 5 να παραμείνουμε εμείς πάλι στην ομάδα με τον τρόπο που μείναμε, μετά από απέτηση του κόσμου. Να πω ότι ως διοίκηση δεν αποποιούμαστε τον ευθυνό μας. Έχουμε και εμείς τις ευθύνες μας σε πολλά πράγματα. Αλλά έχουμε το ελαφρυντικό ότι δεν ήμασταν επαγγελματίες. Παρ' όλα αυτά προσπαθήσαμε να γίνουμε επαγγελματίες. Πιστεύω ότι μέχρι και τώρα είμαστε πάρα πολύ διεκδικητικοί σε όλα τα επίπεδα. Από επιχορηγήσεις μέχρι προσφυγές και μέχρι πειθαρχικές επιτροπές. Αλλά είναι κάποια πράγματα που είναι πέρα από τις δυνατότητές μας. Δεν μπορεί κάποια άτομα να σηκώνουν το βάρος το χρηματικό. Θα τα πούμε αυτά. Θα τα πούμε αναλυτικά αυτά, γιατί έχει ενδιαφέρον και παίρνουμε και πολλά μηνύματα από τον κόσμο και μάλιστα μεταξύ αυτών και προτάσεις για το τι πρέπει να γίνει. Εγώ θέλω να σταθούμε λίγο ακόμη περισσότερο στο ζήτημα των προσφυγών και το τι κληροδότησε η προηγούμενη κατάσταση. Πριν από λίγες μέρες είχαμε και αγωγές τύπου Μακρύ, απίστευτα. Αν θέλω μόνο να πω, γιατί με τις προσφυγές ίσως αδικούμε κάποιους παίκτες και δεν θέλω σε καμία περίπτωση να αδικήσουμε κανέναν. Εκτός των 3 που μας δημιούργησαν σημαντικότατο πρόβλημα, Κομβολίδης, Παυλόπουλος, Δερμιτζόγλου και Παρίσης, ο οποίος εξοφλήθη. Παναγιώτης και Παρίσης. Ο Παναγιώτης και Παρίσης, να πούμε ότι δεν ήταν καν πέρυσι στην ομάδα. Πρόπερσι ήταν. Μα όλες αυτές τις περιπτώσεις αφορούν την εποχή του Κοτούλα. Δεν αφορούν τη διοίκηση τη δική μας. Θέλω να πω ήταν και από την πρώτη χρονιά. Από την πρώτη χρονιά ο κύριος Σιμιοφορίδης εδώ ήταν απαιτητικός, πήρε όλα τα χρήματα για να μας επιτρέψει να συνεχίσουμε στο πρωτάθλημα. Διαφορετικά δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε. Ο Μάριαν, όπως είπα, μας δημιούργησε σημαντικό το πρόβλημα. Ο Μελαβιανάκης
να σας πω και αυτό που γράψατε στο Νέο Αγώνα μέσα στην εβδομάδα, νομίζω το έχετε γράψει, είχε από τον Αύγουστο μέχρι το Δεκέμβρη στον Ιωνικό και πήρε 2.000 ευρώ, σε εμάς πήρε 10.000 και επειδή δυσαρεστήθηκε, πιστεύω επειδή δεν χρησιμοποιήθηκε από τον κύριο Παπαχρήστο και επειδή προχωρούσαμε κάποια χρήματα, πήρε 10.000 όμως και έφυγε χωρίς να μας ενημερώσει και μας έκανε την προσφυγή από πάνω. Και τώρα έχουμε την παλιά την προσφυγή του Μελαπιανάκη που ζητάει να εκπέσει και η διοικητική και αργότερα θα βγει και η καινούργια προσφυγή του. Ο Βέλαρ Τζούνιορ, ο οποίος έχει και αυτός κάποια χρήματα, 15.000, ο Δημήτρης Κουτσόπουλος 16.000, ο Φέστερ 47.000, αλλά εδώ πρέπει να επισημάνω ότι είναι συνενετικός, δεν μας έβαλε ποτέ το μαχαίρι στο λαιμό μέχρι τώρα και είναι προς τιμή του, όπως και ο Παπουξής και ο Δικόζης και ο Μόντζο και ο Ουένιτον, που ο Ουένιτον δεν έκανε καν προσφυγή. Ο οποίος με κάποια χρήματα. Να θυμίσουμε, αγωνίζεται στα Τρίκαλα αυτή τη στιγμή. Είχαμε έρθει σε επαφή μαζί την περίοδο του Γενάρη για να έρθει στην Καρδίτσα, προτίμησε τα Τρίκαλα, δεν έχει σημασία, σημασία γιατί τον χρωστάμε και δεν έκανε προσφυγή. Και είναι προς τιμή. Αντίθετα όμως υπήρξαν καρδιτσότες όπως Γκόβαρης, Φαλάγκας που μας πίεσαν για να πάρουν τα χρήματά τους. Θα πει κανείς, δηλαδή δεν έπρεπε να πάρουν τα χρήματά τους, ναι, να τα πάρουν. Αλλά και εμείς είμαστε μια διοίκηση του Υπουργείου που προσπαθούμε και δεν έχουμε εδώ ούτε τράπεζα, ούτε τίποτα άλλο. Θα το πω εγώ, δεν ξέρω αν το λέτε εσείς, δεν θα το πείτε εσείς με την ευγένεια ενδεχομένως που σας διακρίνει. Θα το πω εγώ, όχι, δεν έπρεπε να πάρουν τα χρήματά τους ο Κομβολίδης, για παράδειγμα, περιπτώσεις τύπου Κομβολίδη. Όχι, εδώ θα έπρεπε να υπάρχουν διαφορετικά μέτρα και σταθμά. Επίσης, πολύ σωστά κάνετε και αναφέρεστε ξεχωριστά σε κάποιες περιπτώσεις, διότι είναι και το ηθικό μέρος στην όλη διαδικασία. Ωραία, τα οικονομικά. Ακριβώς. Πολύ ωραία τα οικονομικά.